Άσε με να μαντέψω, έχουμε challenge. Έχεις 30 δευτερόλεπτα να φτιάξεις 3 outfit. Είσαι έτοιμη? Είμαι έτοιμη, για πάμε να δούμε. Ρομαντικό δείπνο στο ηλιοβασίλεμα στη Σύφνο. Θέλουμε κάτι ρομαντικό, φιλικό, αυτό. Μακρύ φόρεμα, αέρινο, φιλικό, 2 αποχρώσεις από οργανικό βαμβάκι. Μπορούμε να τα συνδυάσουμε με δερμάτινα άνετα σανδάλια και επίσης σε πιο κλασική επιλογή, μαύρο φόρεμα με λευκή λεπτομέρεια, έτοιμο να μαγνητήσει όλα τα βλέμματα. Επόμενο, επίσκεψη σε μουσείο κυκλαδίτικης τέχνης στην Άξο. Για πάμε να δούμε. Θέλουμε κάτι άνετο, κομψό που να ταιριάζει και στο περιβάλλον. Απόλυτο σετ, παντελώνα με top, από λινό και βαμβάκι με λεπτομέρειες από κέντημα. Μπορείς να το συνδυάσεις με μια ψάθινη χιαστή τσάντα και με flat σανδάλια, ώστε να είσαι άνετη στην εξερεύνησή σου. Τρίτο, για να δούμε τι έχουμε. Απογευματινός περίπατος στην παραλία της Τίνου. Κάτι πιο δύσκολο δεν μπορείς να μου ζητήσεις. Θέλουμε κάτι άνετο ελαφρύ για χαλαρό περίπατο δίπλα στο κύμα. Για να δούμε. Ένα μπόχο elegant κιμονό με off-white απόχρωση με λεπτομέρειες από κέντημα 100% βαμβάκι. Ιδανικό για τον απογευματινό μας περίπατο δίπλα στη θάλασσα. Μπορείς να το συνδυάσεις με μία παντελώνα από βισκόζ. Έχουμε και άλλα challenge? Για την ώρα όχι. Περιμένω τα επόμενα. Εσείς κάντε follow για να μην χάσετε τα υπόλοιπα.